Ξανθιά, μπύρα, βεργίνα, αγάπη μου. Δεν επιθυμώ. Μιλάμε τώρα η βαρελίσια που έχει κάτσει. Δεν θέλω. Δες το εδώ πέρα. Σκουριά. Θέλω λαμπερότητα, θέλω φωτεινότητα, θέλω ποιότητα, γιατί μπορώ. Έλα μαζί μου. Πεθαίνω. Χριστέ μου, πεθαίνω. Δεν υπάρχει αυτή η ομορφιά. Αγάπη μου, αστέρι μου, ζαχαρούχο γαλανουνού, αγάπη μου. Νουνού. Υπέροχο, γλυκό, ξανθό, χωρίς, πρόσεξέ με, να μου ασπρίζει, να μου ασημίζει. Δεν υπάρχει αυτή η μεταλλική ομορφιά. Λιώνω. Γεια σας. Δεν υπάρχει, δες εδώ. Υπέροχη. Καταπληκτική. Έχω εξουδετερώσει όλη εκείνη την κυτρινίλα, χωρίς φθορές, χωρίς ταλαιπωρίες, φυσικά χωρίς απώλειες. Δες το, ρίζα μη και άκρες, δυνατή μαλάρα, υπέροχη μαλάρα και φυσικά βάζω πέρλα σε όλα μου τα ξανθά. Το βλέπεις που περλίζει, το βλέπεις. Δεν υπάρχει. Δες εδώ, δες καθαρότητα, δες λαμπερότητα, αγάπη μου, δες ομορφιά. Σου βγάζει το μάτι αυτή η γυαλάδα, αγάπη μου, σου βγάζει το μάτι. Πεθαίνω για πάρτι της. Τι ξανθιά βόμβα είναι αυτή. Υπέροχη, υπέροχη. Δες εδώ κίνηση από δράμα. Το κορίτσι από δράμα το τονίζει. Το λέμε, είναι ωραία κυρία, είναι ωραία τύπισσα. Της αξίζει, παίρνει Όσκαρ και φεύγει από μένα. Έλα σε παρακαλώ. Χριστέ μου, τι μαλάρα θεϊκή. Τι μαλάρα του ονείρου. Υπερκαταπληκτική. Υπερτέλεια. Τι ξανθό του ονείρου. Νουνού, αγάπη μου, νουνού, πεντακάθαρο. Πρόσεξε με, δεν μου ασημίζει, δεν μου ασπρίζει. Είναι ένα καθαρό, λαμπερό, φωτεινό και πάντα σε όλα μου τα ξανθά βαζώ μαργαριτάρι, αγάπη μου. Το βλέπεις που μεταλλίζει τρελά. Δες εδώ αεράτη μαλάρα, σεξι μαλάρα, υπέροχη. Και αν δεις πως μου ήρθε, δεν θα το πιστεύεις.